Σοφία Βέμπο. Τι να ήταν άραγε, Σοφία, αυτό που τόση τόλμη σου δώσε? Ήταν το ριζικό, η μοίρα, ή μήπως το χρέος που σου ανέθεσε η ιστορία? Κι αν ήταν απλά χρέος προς όλους μας, τι κράτησες για σένα? Ξέρω, μην πεις, τη θέρμη απ' την αγάπη μας και την ελπίδα πως κάπου σε βυθό κυταρικό θα ζει για πάντα η φωνή σου. Η Σοφία Μπέμπο, όπως ήταν το πραγματικό της επίθετο, γεννήθηκε τον Φλεβάρι του 1910 στην Καλύπολη της Ανατολικής Θράκης. Λίγο μετά πήγανε στην πόλη όπου γεννήθηκαν τα αδέρφια της, ο Τζόρτζης, η Αλίκη και ο Ανδρέας. Δεμένη οικογένεια, με ισχυρούς δεσμούς και σταθερές αξίες. Οι κλειδονισμοί του πολέμου και οι διωγμοί οδήγησαν την οικογένεια στη Τζαριτσάνη της Λάρισσας, γενέτειρα του πατέρα της. Ζήσαν για λίγο εκεί και τέλος εγκαταστάθηκαν στο Βόλο ως τα νεανικά της χρόνια. Έμαθε να παίζει κιθάρα και να τραγουδά μόνη της, έτσι σαν παιχνίδι. Το τραγούδι ήταν συχνό στο σπίτι της Σοφίας. Το ίδιο και το παιχνίδι το θεατρικό μαζί με τα αδέρφια της. Το ριζικό της έκανε νωρίς τη σπορά. Και ενώ ο δρόμος που στρωνότανε για αυτήν ερήμην ημαρμένης ήταν να γίνει μια άξια σύζυγος, καλή νοικοκυρά και τρυφερή μητέρα, ο σπόρος που φυτεύτηκε νωρίς έδωσε γρήγορα καρπούς. Εκεί κάπου στα 20 της χρόνια πήρε το πλοίο Κεφαλινία με προορισμό τη Θεσσαλονίκη για να συναντήσει τον φοιτητή αδερφό της τον Τζόρτζη. Ο καπετάνιος, γνώριμος της οικογένειας, την είχε υπό την προστασία του. Το βράδυ στο τραπέζι πήρε την κιθάρα της και τραγούδισε. Και χειροκροτήθηκε. Και ξανατραγούδισε. Και έτσι, τραγούδι το τραγούδι, κόντεψε να τους βρει αυγή. Ανάμεσα στους επιβάτες βρισκόταν κάποιος άντρας που επίμονα την κοιτούσε. Κατά πώς έχει πει η ίδια, υπήρξε ο μεγαλύτερος απατεώνας που όμως της άνοιξε το δρόμο για τη δόξα. Συστήθηκε ως καλλιτεχνικός διευθυντής και της πρότεινε να τραγουδήσει σε κάποιο μαγαζί, μιας και αναγνώρισε το ιδιαίτερο ταλέντο της. Ούτε στο πιο τρελό της όνειρο θα μπορούσε να το φανταστεί. Ο Τζόρτζης ανέλαβε να μιλήσει στους γονείς τους. Της μετέφερε τα λόγια του πατέρα τους. Ούτε λίγο ούτε πολύ, της έλεγε πως αν αποφάσιζε να ασχοληθεί με το τραγούδι, δεν θα έπρεπε ποτέ να ξεχάσει πως το όνομα που φέρει είναι το ίδιο με το δικό του. Δεν θα έπρεπε ποτέ να τον ντροπιάσει. Αυτό για τη Σοφία ήταν ένα συμβόλαιο ζωής που έπρεπε να το τηρήσει ως το τέλος. Και αυτό έκανε. Η τόλμη της, η ορμή των νιάτων της, ακόμη η άγνοια κινδύνου την οδήγησαν στο να υπογράψει το πρώτο της επαγγελματικό συμβόλαιο. Με μισθό 6.000 δραχμών το μήνα θα μπορούσε να βοηθήσει την οικογένειά της, μιας και η φτώχεια κατοικούσε μαζί τους εκεί, στην πάροδο της οδού Δημητριάδος. Χωρίς σπουδές, χωρίς μαθήματα φωνητικής, δίχως καμιά μουσική κατάρτιση, ξεκίνησε να τραγουδά στο Αστόρια Β, στην παραλία της Θεσσαλονίκης, με το ψευδόνυμο Έφη Μπέμπο. Ήταν μόνο η φλόγα που σιγόκαιγε μέσα της και έψαχνε οξυγόνο για να θεριέψει. Και θέριεψε. Η παρουσία της έγινε αμέσως αισθητή και το εισιτήριο για την Αθήνα εκδόθηκε νωρίς. Έτσι ξεκίνησε, απλά, σαν να ήταν στρωμένο από καιρό το μονοπάτι της ζωής της. Με τη μοίρα δεν μπορεί ποτέ κανείς να αντιδικήσει. Στην Αθήνα οι εμφανίσεις της προκάλεσαν αίσθηση. Η απειρία της ως τροχοπέδι ισορρόπησε με την ορμή της. Κατέκτησε τον σεβασμό των συνεργατών της γιατί ήταν αληθινή. Ο λόγος της απλός και άμεσος. Δεν βρέθηκε ποτέ κανείς να την κατηγορήσει για διπλοπροσωπία και ύπουλους χειρισμούς. Το ένστικτό της πια της έλεγε πως αυτό έπρεπε να κάνει.
να χαρίζει τη φωνή της στον κόσμο. Ό,τι της δόθηκε από τον Θεό έπρεπε να το γυρίσει πίσω. Φωνογράφησε το πρώτο της τραγούδι. Εκείνος ο δίσκος γραμμοφώνου σημείωσε τεράστια επιτυχία και όλα αυτά κάπου στο 1934. Τα τραγούδια της κυκλοφορούσαν από στόμα σε στόμα και πολλοί τα μάθαιναν από τα πανό που τη συνόδευαν στη σκηνή. Στην Αθήνα κάλεσε και την αδελφή της την Αλίκη, η οποία και αυτή ακολούθησε τον δρόμο του θεάματος, υπό το προστατευτικό βλέμμα της Σοφίας πάντα. Το 1938 ξεκίνησε να τραγουδά δημοτικά τραγούδια. Με την προφορά της καταγωγής της και τη λεβενδιά της, τα μοιράστηκε με τον κόσμο της Αθήνας και όχι μόνο. Ταξίδεψε στην Αίγυπτο. Εκεί πρωταγωνίστησε στην πρώτη ελληνική ομιλούσα ταινία με τίτλο «Η Προσφυγοπούλα». Από δίπλα και η Αλίκη. Ήταν η χρονιά που γνώρισε τον Μίμη Τραϊφόρο, στιχουργό και κειμενογράφο, τον σύντροφο της ζωής της, αν και οι πρώτες συναντήσεις τους έμοιαζαν με φυτίλι έτοιμο να αρπάξει φωτιά. Η Σοφία προσπαθούσε συνεχώς να βελτιώνεται, διαθέσιμη πάντα να μαθαίνει γιατί ήξερε ποια ήταν, γνώριζε τις αδυναμίες της και ήθελε να τις ξεπερνά. Κατάφερε να αγοράσει ένα οικόπεδο με σκοπό να φτιάξει ένα σπίτι για όλη της την οικογένεια. Ο Τζόρτζης, δικηγόρος πια, εγκαταστάθηκε και εκείνος στην Αθήνα και ο Ανδρέας φαντάρος. Μα όλη αυτή η αλυσίδα ευδαιμονίας έσπασε βία. Ο Ιταλός δικτάτορας Μπενίτο Μουσολίνι, φιλόδοξος και αριβίστας, ονειρευόταν μεγαλεία. Το όχι που έλαβε στο αίτημα παράδοσης της χώρας είχε ως αποτέλεσμα την έναρξη του Ελληνοϊταλικού πολέμου. Αντίκρι, το ναι της Σοφίας προς τον Μίμη είχε ως αποτέλεσμα την έναρξη ενός μεγάλου έρωτα και μια σχέση ζωής. Και οι στρατιώτες μας στο μέτωπο. Η ίδια, συγκινημένη από τον ενθουσιασμό των Ελλήνων στρατιωτών, ζήτησε από τον Μίμη να γράψει στίχους για ένα τραγούδι που ήδη τραγουδούσε. Ήτανε το «Ζεχρά» των Σαββίδη και Σουγιούλ. Ο Μίμης δεν έχασε καιρό και έτσι γεννήθηκε το παντοτινό «Παιδιά της Ελλάδος παιδιά». Η ανδρεία, η περηφάνεια, η ελπίδα σφιχταγκαλιασμένα με τον πόνο, τον ακροτηριασμό, τον θάνατο. Η Σοφία ξεκίνησε να επισκέπτεται στρατώνες, φυλάκια και νοσοκομεία. Τους καπνούς των μαχών τους διέλυε το αεράκι των τραγουδιών της. Τραγούδια ενθαρρυντικά, πατριωτικά, σατιρικά. Ένιωσε πως ήταν χρέος της να εμψυχώσει τους στρατιώτες που είτε μάχονταν είτε βρίσκονταν σε κάποιο νοσοκομείο τραυματισμένοι. Ταυτόχρονα εμφανιζόταν σε θεατρικές παραστάσεις. Δεν έδινε μόνο τη φωνή και την ψυχή της, έδινε και τα χρήματα των εισπράξεων. «Τραγούδα Βέμπο, γιατί σαν τραγουδάς τα πόδια μας δεν πονάνε», της έλεγαν τραυματίες και εκείνη έπαιρνε το φορτίο στην πλάτη της. Γενναιόδορη ως το τέλος. Συντρέχτρα την έλεγαν γιατί πάντα βοηθούσε όποιον είχε ανάγκη, εκτός από τον εαυτό της. Και ενώ οι μάχες στα βουνά της Αλβανίας συνεχιζόταν, ακολούθησε η εισβολή των Γερμανών. 9 Απριλίου του 1941 μπήκαν στη Θεσσαλονίκη, 27 Απριλίου στην Αθήνα. 20 Μαΐου ξεκίνησε η μάχη της Κρήτης. Η παγωμάρα του πρώτου καιρού έδωσε σιγά σιγά τη θέση της σε άπλερες κινήσεις. Ήταν του χρόνου οι στιγμές όπου οι νύχτες κοιμόταν με φόβο και οι μέρες κινούσαν με αντριά και ο ήλιος έστελνε στους Έλληνες ακτίνες ελπίδες. Δειλά, διστακτικά ξεκίνησαν και πάλι να λειτουργούν τα θέατρα. Μα το τραγούδι της Σοφίας ενοχλούσε. Δέχτηκε απειλές. Δεν πτωήθηκε. Δέχτηκε επίθεση στη μέση του δρόμου. Τη χτύπησαν στο πρόσωπο να μην μπορεί να εμφανίζεται. Συνέχισε να τραγουδά από ραδιοφώνου. Αυτή ήταν η Σοφία. Θαραλέα και επίμονη.
Τη συνέλαβαν και τη φυλάκισαν. Της απαγόρευσαν να τραγουδά. Ο κλειός σιγά σιγά την έπνιγε. Την ελευθέρωσαν με την προϋπόθεση να μην ξανατραγουδήσει πατριωτικά και σατιρικά τραγούδια. Υπέγραψε δήλωση, μα δεν το άντεχε η ελεύθερη ψυχή της. Δέχτηκε διαμεσολαβητική επίσκεψη από τον καλλιτεχνικό διευθυντή που της είχε δώσει την πρώτη ευκαιρία. Συνεργάτης των Γερμανών που της προκαλούσε αηδία. Δεν μπορούσε να μείνει άλλο στην Ελλάδα. Με τη βοήθεια των μυστικών υπηρεσιών, η Σοφία και ο Τζόρτζης, μεταφιεσμένοι και με ψεύτικα χαρτιά, έφυγαν από την Ελλάδα τον Οκτώβριο του 1942 για τη Μέση Ανατολή και κατόπιν την Αίγυπτο. Τους ακολούθησαν ο Μίμης και η Αλίκη. Στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, η Σοφία και ο Μίμης αραβωνιάστηκαν. Επισκεπτόταν στρατιωτικές μονάδες της Μέσης Ανατολής και με τη φωνή της έδινε κουράγιο και ελπίδα. Εμφανιζόταν όπου την καλούσαν, σε βάσεις υποβρυχίων, αεροπορικές μονάδες, νοσοκομεία, πλοία, ακούραστη. Έτσι μοιραζόταν τη μοναξιά της ξενιτιάς και την απαντοχή της ειρήνης. Έλεγε πως εμείς οι Ρωμνοί είμαστε γρήγοροι στο να χαλάμε, αλλά και στο να φτιάχνουμε. Την οραματιζόταν τη λήξη του πολέμου. Έδιναν παραστάσεις σε ένα θέατρο της Αλεξάνδρειας και τα έσοδα τα διέθεταν σε φιλανθρωπίες. Βοήθησαν πρόσφυγες, τραυματίες, ορφανοτροφία. Όπου υπήρχε ανάγκη, η Σοφία άπλωνε το χέρι και έδινε. Χιλιάδες λίρες πήγαν στον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Χιλιάδες δολάρια στο Ταμείο Πρόνοιας. Δεκάδες τα συγχαρητήρια που εγγράφος δεχόταν. Στην Ελλάδα εκείνο τον καιρό κυκλοφόρησε η φήμη πως η Σοφία είχε πεθάνει. Έπρεπε να αρχίσει να στερεύει η φωνή της για να πάψει να ποτίζει τις καρδιές των Ελλήνων. Δυστυχώς ο πατέρας της το πίστεψε. Με αυτόν τον πόνο έφυγε. Η Σοφία τραγούδισε στο Χαλέπι στη Συρία, στη Βηρητό στο Λίβανο. Κοιμήθηκε σε αντίσκηνα όπως οι στρατιώτες. Δεν έβαλε ποτέ τον εαυτό της πάνω από τον συνάνθρωπο. Ήταν ξεκάθαρο για αυτήν πως το καθήκον της ήταν να χαρίζει τη φωνή της στον κόσμο. Στις 12 Οκτωβρίου του 1944 απελευθερώθηκε η Αθήνα. Στις 30 η Θεσσαλονίκη. Τον Μάιο του 1945 η Κρήτη. Έφυγαν οι κατακτητές. Η Σοφία δεν έβλεπε την ώρα να γυρίσει. Τελικά, τον Φεβρουάριο του 1946 έφτασε στον Πειραιά με το αντιτορπιλικό Κρήτη. Η χαρά της άμετρη. Ξεκίνησε και πάλι τις εμφανίσεις σε θέατρα για να προσφέρει και πάλι χρήματα, πότε υπέρ του ναυτικού και άλλοτε υπέρ των άπορων ηθοποιών. Μα ένα αγκάθι υπήρχε που είχε αφήσει χαραγματιά. Η σχέση της με το Μίμη έπλεε σε ταραγμένα νερά. Ο έρωτας πληγώνει όταν πληγώνεται. Ούτε μαζί ούτε χωριστά. Ζούσαν έναν έρωτα δυνατό, επώδυνο. Έναν έρωτα ζηλιάρη, ανταγωνιστικό, εξαρτημένο. Έναν έρωτα τρυφερό, πληθωρικό και δημιουργικό. Έναν έρωτα ζαλισμένο από το ίδιο του το κρασί, που έκανε 2 βήματα μπροστά και 5 πίσω. Η Σοφία, μετά από παρότρινση του Τζόρτζη, αποφάσισε να πραγματοποιήσει μια περιοδεία στην Αμερική. Να κρατήσει αποστάσεις, να δει τι θέλει και τι μπορεί. Ο Μίμης, απαρηγόρητος, χρέωσε στην ιστορία τους στίχους του τραγουδιού «Ας ερχόσουν για λίγο» και εκδικητικά δεν της το έδωσε ποτέ να το ηχογραφήσει. Η Σοφία πραγματοποίησε ένα ρεσιτάλ στη Μασσαλία και προσέφερε πάλι τις εισπράξεις. Με το υπεροκεάνιο Αμέρικα σάλπαρε για τη Νέα Υόρκη. Η υποδοχή αυτή που της έπρεπε. Δεν ήτανε μόνο η φωνή της που αγάπησε ο κόσμος. Ήταν ο σεβασμός που απέπνεε, η απλότητά της, η ευθύτητα του λόγου της και η σταθερότητά της.
Η συγκίνηση που πρόσφερε στους ομογενείς ήταν βαθιά. Τα τραγούδια που τραγούδισε μιλούσαν για τη μακρινή και λαβωμένη πατρίδα τους. Οι εμφανίσεις της σε πόλεις της Αμερικής ήταν πολλές. Κυκλοφόρησαν φήμες για γάμο με πλούσιο επιχειρηματία, οι οποίες έφτασαν στα αυτιά του Μίμη. Αδύνατο να το δεχτεί. Η Σοφία ήταν η γυναίκα της ζωής του, αλλά με ένα δικό του τρόπο. Όμως όλες αυτές οι θριαμβευτικές εμφανίσεις την κούρασαν σωματικά. Και η αγκαλιά του Μίμη της ήταν μακριά. Αν και της έστελνε τραγούδια, ήταν μακριά. Εκείνη συνέχισε να δίνει την ψυχή της, μα από το ιστέρημά της πια, και άρχισε σιγά σιγά να καταραίει. Τα πρώτα ηρεμιστικά, σε συνδυασμό με το αλκοόλ, της έδωσαν την ψευδαίσθηση πως όλα είναι καλά, φυτεύοντας βαθιά στο μυαλό της την εξάρτηση. Έβαλε σκοπό να μαζέψει επιτέλους κάποια χρήματα, ώστε να αποκτήσει το δικό της θέατρο, μιας και εκείνο το οικόπεδο που είχε αγοράσει πριν τον πόλεμο είχε πουληθεί όσο στα χρόνια της κατοχής. Μάζεψε όσες δυνάμεις είχε και για 6 μήνες περιόδευσε στο Παρίσι, την Αίγυπτο και την Κύπρο. Έφτασε στην Ελλάδα τον Ιούνιο του 49. Κουρασμένη, μα και ευτυχισμένη. Ήταν πάλι πίσω στην Αθήνα που αγαπούσε, μαζί με αυτόν που αγαπούσε. Η Ελλάδα όμως αιμορραγούσε. Σαν να μην έφτανε η κατοχή, η πείνα, οι φυλακίσεις και οι εκτελέσεις, είχε έρθει ο εμφύλιος από το 46 να ξεράσει όλο το μίσος που έκρυβε στα σπλάχνα του και να μολέψει τους Έλληνες. Ένιωσε πως το καθήκον την καλούσε για άλλη μια φορά. Το Γενικό Επιτελείο Στρατού εξέδωσε το πρόγραμμα της περιοδείας της και εκείνη πήρε τους δρόμους, τα μονοπάτια και τα βουνά και μοίραζε τη φωνή της. Τα τραγούδια της αναμεταδίδονταν ζωντανά, μα αυτή τη φορά ήταν αλλιώς. Αυτή τη φορά η πληγή ήταν βαθιά. Ήταν ο Έλληνας που μάχονταν τον Έλληνα. Ακολούθησε μια τελευταία μεγάλη περιοδεία για άλλους 6 μήνες σε όλη σχεδόν την Αφρική. Και ο στόχος επετεύχθη. Τα χρήματα για τη δημιουργία του δικού της θεάτρου είχαν συγκεντρωθεί. Την άνοιξη του 50 επέστρεψε. Ξεκίνησαν οι εργασίες. Στην οδό Καρόλου 18 στο Μεταξουργείο υπάρχει ως σήμερα η θεατρική της στέγη. Θέατρο Βέμπο. Μα το χρήμα πολλές φορές κλωτσά την ηθική. Μπαίνει μπροστά και πάνω από φιλίες, συνεργασίες, σχέσεις αδερφικές. Έτσι συνέβη και ανάμεσα στη Σοφία και τον Τζόρτζι. Ήταν τόση η στενοχώρια της που έκανε απόπειρα αυτοκτονίας. Αυτή η φαινομενικά ισχυρή γυναίκα που όλοι την υπολόγιζαν, τη σέβονταν όλοι, είχε μια καρδιά κλαράκι τρυφερό που λύγιζε και τσάκιζε στα δυο. Ευτυχώς την πρόλαβαν. Οι σχέσεις τους μετά από λίγο καιρό αποκαταστάθηκαν. Εκείνο τον καιρό στην πολυκατοικία όπου ζούσαν με το Μίμη υπήρχε μια πολύτεκνη οικογένεια. Το όνειρο της Σοφίας για ένα δικό της παιδί δεν είχε πραγματοποιηθεί καθώς υπήρξαν αποτυχημένες εγκυμοσύνες. Έτσι μπήκε στη ζωή τους η Χάιδο, ένα 4χρονο κορίτσι αυτής της οικογένειας και το οποίο ανέλαβαν πλήρως την ανατροφή του η Σοφία και ο Μίμης. Αν και η ίδια υπήρξε ιδιαίτερα αυστηρή και ταυτόχρονα υπερπροστατευτική απέναντί της, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Το 1957 έχασε τη μητέρα της. Λίγο καιρό αργότερα παντρεύτηκαν με το Μίμη σαν να ήθελε να τηρήσει μια υπόσχεση. Σε στενό κύκλο, χωρίς πανηγύρια και χαρές. Η εξάρτηση από το ποτό συνεχιζόταν. Και κυλούσε ο καιρός. Παραστάσεις, εμφανίσεις, νέα τραγούδια, ατέλειωτοι καυγάδες, επεισοδιακά χωρίσματα, εξαντλητικές επανενώσεις, όλα εις βάρος της υγείας της.
Το 1968 έδωσε μια συναυλία στο Παλέτε Σπορ της Θεσσαλονίκης με αφορμή τα 35 χρόνια καριέρας. 35 γεμάτα από τραγούδι χρόνια. Ο κόσμος που τη λάτρευε γέμισε ασφικτικά τον χώρο. Τη χόρτασε την αγάπη του κόσμου. Το 1969 ο Τζόρτζης σκοτώθηκε σε τροχαίο δυστύχημα. Το κλαράκι έσπασε. Οι παραστάσεις που ακολούθησαν είτε είχαν μικρή διάρκεια είτε δεν έκαναν επιτυχία. Η Σοφία βυθιζόταν στη μοναξιά. Η φωνή της είχε αρχίσει να φανερώνει την κούραση όλων των χρόνων. Στις 17 Νοεμβρίου του 1973, στα επεισόδια του Πολυτεχνείου, πρόσφερε ως καταφύγιο το σπίτι της σε φοιτητές κυνηγημένους από την αστυνομία της Χούντας. Όταν η εξουσία χτύπησε την πόρτα της για να συλλάβει τα παιδιά, δεν δίστασε να υψώσει το ανάστημά της. «Δεν φοβήθηκα τον Ντούτσε και τους Ναζί, θα φοβηθώ εσάς», τους είπε. Αυτή ήταν η Σοφία. Ο Μίμης για μια ακόμη φορά άλλαξε τους στίχους του τραγουδιού «Παιδιά της Ελλάδος παιδιά» και έγραψε το «Παιδιά τιμημένα παιδιά», αφιερωμένο στους νέους του Πολυτεχνείου. Το τραγούδισε η Σοφία το 1974 σε εκδήλωση για την αποκατάσταση της δημοκρατίας στο Καλιμάρμαρο. Ήταν συγκλονιστική. Μα η υγεία της πια ήταν εκλονισμένη σοβαρά, σωματικά και ψυχικά. Τις περισσότερες ώρες τις περνούσε πια μέσα στο σπίτι. Από δίπλα και ο Μίμης, εκεί, κοντά της. Στις 11 Μαρτίου του 1978, ο Μίμης της την βρήκε νεκρή μέσα στο σπίτι τους. Αθόρυβα έφυγε και πέρασε το ποτάμι της Αθανασίας. «Αχ βρε Σοφία, αν σ' είχα εδώ θα σου έλεγα πως λίγο χάδι να δίνες στην τρυφερή ψυχή σου κι όλα θα κύλαγαν αλλιώς. Λίγο παραπάνω να σ' αγκάλιαζες, λίγο πιότερο να σ' αγάπαγες. Στη γεμάτη την ψυχή σου πώς συμβιώνανε μαζί το πάθος και η παρέτηση, η δύναμη μαζί και η αδυναμία, η τόλμη και η ευαισθησία. Κρατώ από σένα μοναχά τον τροπαλό το σίγμα, το θαρετό το ρο και της βαθιά σου ανάσα στα φωνήεντα. Κρατώ από σένα τη φωνή σου και όλη τη γενναιόδορη ψυχή σου». Μα σε εκείνα τον πόλεμο όλοι έδωσαν τη ζωή τους, τα μάτια τους, τα πόδια τους, τα χέρια τους, την υγειά τους. Εγώ τι έδωσα? Τη φωνή μου, που καλή ή κακή, την έχω ακόμα ακέραιη και ζωντανή. Δεν μου χρωστάει λοιπόν τίποτα, ούτε το ελαφρό τραγούδι, ούτε η Ελλάδα. Εγώ τους χρωστάω τα πάντα, γιατί αυτά με κάνανε δέμπο.